Ξεχάστε όλα όσα ξέρατε για τη φωτογραφία πορτρέτου. Η πρότασή μας είναι τελείως καινούρια και εντελώς διαφορετική. Εικόνες δυναμικές, διασκεδαστικές και με πολύ στυλ. Αυτή είναι η Kane Lifestyle Photography. Ελάτε να γνωρίσετε από κοντά τη δημιουργική μας ομάδα και θα σας τα εξηγήσουμε όλα βήμα-βήμα. Φορέστε ό,τι σας κάνει να αισθάνεστε άνετα και φέρτε προσωπικά αντικείμενα που σας εκφράζουν. Όσο για τα παιδιά, απλά αφήστε τα να είναι ο εαυτός τους. Οτιδήποτε σας κάνει να αισθάνεστε σαν στο σπίτι σας είναι ευπρόσδεκτο στο στούντιο της Kane Photography. Θα έχετε τις δικές σας ιδέες για τη φωτογράφηση, τις οποίες θα τις συζητήσουμε και το έμπειρο προσωπικό μας θα σας δώσει τις κατάλληλες συμβουλές, ώστε η εμπειρία σας αυτή να σας μείνει αξέχαστη. Αυτή είναι η δική σας ώρα. Μπορείτε να προσχεδιάσετε ή να μας αφήσετε να σας προτείνουμε εμείς τις πόδες. Το State of the Art Studio της Kane Photography είναι το ιδανικό περιβάλλον για να ζήσετε αυτή τη μοναδική, περιπετειώδη και πάνω απ' όλα διασκεδαστική εμπειρία. Απλά να είστε ο εαυτός σας και τα υπόλοιπα αφήστε τα σε εμάς. Μια ολόκληρη ώρα αφιερωμένη αποκλειστικά σε εσάς. Το επόμενο ραντεβού γίνεται στο Preview Room. Θα έχετε την ευκαιρία να απολαύσετε σε ιδιωτική προβολή τις προσωπικές σας εικόνες πορτρέτα. Κατά τη διάρκεια του show έχετε όσο χρόνο χρειάζεστε για να διαλέξετε τις αγαπημένες σας φωτογραφίες. Είναι η ώρα να επιλέξετε τις κορνίζες που πλαισιώνουν τις υπέροχες εικόνες. Μια πληθώρα μεγεθών, σχεδίων, υλικών και χρωμάτων σας περιμένουν μαζί με τις γραφιστικές προτάσεις από τους συνεργάτες μας. Μόλις παραγγελθούν τα ψηφιακά επεξεργασμένα πορτρέτα σας, στέλνονται για εκτύπωση και κατάρισμα. Το τελικό αποτέλεσμα είναι αυθεντικό και μοναδικό, καθώς όλα μας τα κάδρα είναι χειροποίητα και η γνησιότητά τους εξασφαλίζεται με τη σφραγίδα της Kane Photography. Φτάνουμε πλέον στην ώρα της παραλαβής. Είναι η μέρα να πάρετε στο σπίτι σας τα καθαρισμένα πορτρέτα που αποτυπώνουν με μοναδικό τρόπο την ιδιαίτερη προσωπικότητά σας. Το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό. Οι εικόνες
λένε τη δική σας ιστορία. Η εμπειρία σας με την Game Photography θα σας μείνει αξέχαστη. Εμείς δεν κάνουμε απλή φωτογραφία πορτρέτου. Είμαστε η Game Photography. Μην χάσετε την ευκαιρία να μας γνωρίσετε από κοντά.